Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα δικό μου, το οποίο έγραψα και δημοσίευσα στο σχετικό ιστολόγιό μου την Κυριακή 10 Φεβρουαρίου 2019. Το ποίημα αναφέρεται στη βασική πρωταγωνίστρια του βιντεοπαιχνιδιού The Longest Journey που πρωτοκυκλοφόρησε στην αγορά το έτος 2000. Το όνομά της είναι April Ryan. Γλυκιά April. Ω April, είσαι γλυκιά σαν τον Απρίλη. Προσπαθείς να ξεφύγεις από το παρελθόν. Κοιτάς βαθιά στο μέλλον και περιμένεις. Δουλεύεις σκληρά και ελπίζεις. Είσαι τόσο νέα, τόσο όμορφη, αλλά και τόσο μόνη. Αγαπάς πολύ τους φίλους σου. Και ελπίζεις τον έρωτα που φαίνεται να αργεί, σαν το τρένο που δεν έρχεται ποτέ. Μην ανησυχείς γλυκιά April, η ζωή θα έρθει σε σένα. Και να ξέρεις, δεν είσαι η μόνη, δεν είσαι μόνη. Γλυκούλα μου April, είσαι τόσο γενναία, τόσο ικανή, όμως αλίμονο δεν το ξέρεις, δεν το πιστεύεις ακόμα. Αγκαλιάζεις τη μοίρα σου με το χαμόγελο παρά τις πολλές δυσκολίες. Όλα και όλοι μαραίνονται και πεθαίνουν γύρω σου. Αλλά εσύ April έχεις το πεπρωμένο σου, την τελική αποστολή σου. Έχε πίστη μικρή μου, όλα θα τελειώσουν καλά, όμορφη, καλοσυνάτη μου April, γιατί ό,τι έχει μια αρχή έχει και ένα τέλος. Η ισορροπία και το καλό πάντα θα είναι μαζί σου και πάντοτε θα σε προστατεύουν στο δυσχερές έργο σου. Και να που τώρα, την 13η τελική ώρα, κέρδισες πίσω τη ζωή σου April. Θα ζήσεις για να λες την ιστορία σου στους καρδιακούς σου φίλους, στην οικογένειά σου και στον καλό σου σύντροφο, το γελαστό κοράκι που μιλάει, που όλοι τους σε αγαπούν πολύ. Ο φύλακας άγγελος και το θάρρος σου σε προστάτεψαν και σου χάρισαν ό,τι επιθυμούσες. Καλό σου ταξίδι στο δρόμο του γυρισμού προς το σπίτι, προς την τέχνη σου. Εις το επανειδήν γλυκύτατη April.